Και εκεί τα παιδιά είχαν ευκαιρία να παίξουν με κάτι άλλη κουλτούρα, με κάποιους παίκτες που έχουν και άλλο χρώμα δέρματος, που εκεί από εκείνες τις ηλικίες τους μεγαλώνουμε για να σκέφτονται για γενικά πώς γίνεται σε άλλα επίπεδα πρωταθλητισμού. Na tim turnirima smo gubili, ali i povećali ekipe iz drugih država, iz Češke, iz Švedske, iz Slovačke i zahvaljujući tome stvarali pobednički mentalitet i znali kad se budemo susreli sa njima i u seniorskom stažu da ćemo ih ponovno pobediti. Και σε αυτές τις ηλικίες είχαμε και ήττες, αλλά είχαμε και νίκες με κάποιες ομάδες από τη Σουηδία, από την Τσεχία και από εκεί ξεκινήσαμε να μεγαλώνουμε το πνεύμα του νικητή, όταν στο μέλλον θα τους βρίσκουμε σε μεγάλες κατηγορίες. Όταν τα παιδιά μεγαλώνουμε θα έχουμε εμπιστοσύνη ότι είμαστε στα ίσια και μπορούμε να τους νικήσουμε και μετά. Sad ovako da zaključim, uglavnom je da nakon nekih detalja što se tiče nas, i ne samo nas kao kluba, nego i nas, da kažem, generacija koja sam vodio. Ja sam prvi trening počeo u maju 2000. godine, a u septembru 2011. većina tih momaka i ja, nadam se, tomu smo uspjeli da uđemo više. Τώρα γενικά να μιλήσω σαν περίληψη από όλα αυτά που σας έχω πει μέχρι τώρα. Να σας πω ότι το πρώτη προπόνηση με τα παιδιά έχω κάνει 2000 και με περισσότερα αυτά τα παιδιά μαζί με μένα σαν προπονητή έχουμε 2011 παίξει Champions League. Također, bili smo osvajači državnih prvenstva u mlađim kategorijama. Έχουμε πάρει περισσότερες φορές πρωτάθλημα της Σερβίας σε μικρές κατηγορίες. Αυτή η ηλικία που σας μιλάω είναι περίπου τα παιδιά, τα αγόρια 90-91 γεννημένοι. Έχουμε πάρει και κάποια τουρνουά τα εξωτερικά που έχουμε πάει μέχρι τη γενιά. Nakon toga, kada smo ušli svi u prvu ekipu, ili deo nas, tako kažem, uspeli smo da osvajamo i državno prvenstva seniorske u Srbiji, kao i kup takmičenja nekoliko puta. Μετά, όταν μπήκαμε σε μεγάλη ομάδα, μαζί με τα παιδιά έχουμε πάρει και πρωταθλήματα περισσότερες φορές και κύπελο. Igrači su, zahvaljujući tom svom razvoju, uspeli da zaigraju za seniorske reprezentacije, to jest ne samo za seniorske, nego se kaže za sve reprezentacije od mlađih kategorija, čak i do seniorske. Τα παιδιά γενικά μπήκανε στην εθνική, παίξανε στην εθνική, όχι μόνο σε μικρές κατηγορίες, μπήκανε και σε εθνική από μικρές κατηγορίες μέχρι ανδρών. I evo, poslije već 2 godine, tako kažem, intenzivnije, ali ranijih godina, rukometni klub Partizan pravi dosta dobrih transfera, pre svega mladih igrača u inostranstvo, u Gummersbachu, u Flensburgu, u Wetzlaru, tako dalje. Και αρκετά παιδιά και κάποια παιδιά έχουν κάνει, πήγανε εξωτερικά να παίζουν σε Bundesliga, στη Γερμανία, εξωτερικό αρκετά παιδιά έχουν πάει. I svega toga Narodni klub je dobio dosta. Και η ομάδα σαν ομάδα έχει κερδίσει αρκετά πράγματα με αυτό. Ne moramo trošiti puno para na dovođenje igrača, jer ih imamo iz svoje škole, tako da ne moramo da imamo, to jest ne možemo da imamo zbog svih ekonomskih uslova veliki budžet. Έχουμε μειώσει budget επειδή έχουμε μικρότερες κατηγορίες και συνέχεια παίρνουμε τα παιδιά, δηλαδή δεν δίνουμε λεφτά για να παίρνουμε παίκτες. Tokom ove 3,5 godine 7 igrača iz tih naših, tako reći, mlađih kategorija su debitovali za τελευταία 2 χρόνια, 7 παιδιά που ήταν σε μικρότερες κατηγορίες έχουν ξεκινήσει και παίζουν τώρα ανδρών. 7 παιδιά. Iz tih generacija koje sam pomenuo, 11 igrača i sa još nekoliko mlađih koji je poniklo,
u Partizanu je sve vreme bilo tu, prošlo ceo ovaj sistem i zajedno sa, tako reći, svojim klubom ušlo u ušlo. Znači od mlađih kategorija, bukvalno sve vreme u Partizanu da neće. 11. Edeka... Iz ovih generacija. Απόλυσατες κατηγορίες που με όποιες έχουμε κάνει δουλειά, 11 παίκτες έχουν μπει μέσα στην πρώτη ομάδα και έχουν περάσει όλο αυτό το περίοδο ανάπτυξης και παίζουν και έχουν φτάσει μέχρι Champions League τώρα. Također, članovi stručnog štaba Partizan su i članovi nekoliko nacionalnih timova, što od najmlađeg do seniora. Το ίδιο και προπονητικό team της ομάδας μας συμμετέχουν και στις εθνικές ομάδες και μικρές κατηγορίες και μεγάλες. Είμαστε πιο μικρότερη ομάδα τελευταία 2 χρόνια στο Champions League. I igramo isključivo samo sa igračima koji su do srpskog državljanstva i jedni smo tim od šampiona koji ima sam svoj igrač. Είμαστε μόνη ομάδα που έχει μόνο σέρκες εθνικότητες μέσα στην ομάδα και μόνο έτσι παίζουμε Champions League. I to je u ovih posljednjih nekoliko godina uspeh ne jednog čoveka koji je postavio klub ili trenera, nego nekoliko ljudi, to je većina ljudi kroz klub, ali ja ću se odbazirati na 10 ljudi koji su šampioni. Αυτή τη δουλειά σίγουρα δεν είναι δουλειά του ένα άνθρωπο που έχει φτιάξει ομάδα, είναι μια ομάδα ανθρώπων που έχει φτιάξει και που δουλεύει αυτό το πράγμα και αυτή τη στιγμή εγώ θα δώσω σημασία σε 10 άτομα που δουλεύουν αυτό το πράγμα και που φτιάξανε αυτό το πράγμα. U ovom momentu mi imamo, možda počitaš prvog trenera golmana, trenera za fizičku pripremu. Είναι πρώτος προπονητής για τερματοφύλακες, προπονητής για φυσική κατάσταση. Λέμε για πρώτη ομάδα του Partizan. Έχουμε άνθρωπο που βλέπει τα βίντεο και κάνει στατιστική. Druge ekipe koje priključene, ono što se radi u prvoj ekipi, pokušavamo da prenesemo na drugi tim mlađih igrača. Το coach της δεύτερης ομάδας που δουλεύει συνέχεια και με την πρώτη ομάδα να περάσει το ίδιο πρόγραμμα στη δεύτερη ομάδα. 2 γιατρούς, 2 φυσιοθεραπευτές. Έκονο και οικονόμους. Όχι, ο άνθρωπος για ρούχα. Φροντιστές. Με βοηθήστε με λίγο, περάστηκα. Αυτοί οι άνθρωποι εδώ που δουλεύουν δεν έχουν να κάνουν με μένατζερ της ομάδας, με λεφτά και όλα. Είναι οι άνθρωποι που δουλεύουν καθαρά χάμουν. To je, opet kažem, neko moje iskustvo koje sam imao kroz mlađe kategorije kao drugog trenera, odnosno kao prvog trenera, zahvaljujući klubu tako kakav jeste uspješno. Αυτό εδώ είναι προσωπική μου εμπειρία όταν σας ξεκίνησα, δούλευα σε μικρές κατηγορίες, μετά συνέχισα σαν δεύτερος προπονητής και έφτασα σαν πρώτος προπονητής, είναι προσωπική μου εμπειρία. Αν έχει κάποιος κάτι να ρωτήσει. Στέφαν Καραρίκλη. Θέλω να ρωτήσω αν μέσα στο Βελιγράδι, στην οργάνωση αυτή που κάνετε στην ομάδα σας, αν υπάρχουν και άλλες ομάδες που κάνουν την ίδια οργάνωση. Пита дали у Beogradu, osim Partizana, postoje drugi timovi koji rade na istom principu. Vrlo verovatno da postoje koji rade na istom principu. To je Nikola Masilović koji također ima uspješnu školu rukometa. Može kaže da je koliko toliko slično, ali mi imamo pod navodnicima veliko ime, ne pod navodnicima, imamo veliko ime kluba koje je magnet za veliki broj djece i zato smo upravili sve osobe uz Crvenu zvezdu. Σίγουρα θα υπάρχουν ομάδες που δουλεύουν, δεν ξέρω αν με το ίδιο τρόπο, αλλά μπορεί και με το ίδιο τρόπο. Υπάρχουν εδώ άνθρωποι που είναι στις άλλες ομάδες και μπορούν να σας απαντήσουν τι ακριβώς και τι είναι η φιλοσοφία τους,
Απλά η όνομα του Παρτίζαν είναι ένα μεγάλο όνομα μαζί με Crvena Zvezda και είναι σαν μαγνήτης για τα παιδιά που θα έρθουν και να συμμετέχουν εκεί. Αν μπορεί να μας πει πόσες προπονήσεις κάνει κάθε ηλικιακή κατηγορία. Дали можеш да кажеш при всяка категория колко тренинга има? Την εβδομάδα? Ναι. Moram da kažem da spajamo generacije, jedan trener vodi 2 godište, kao što Miki vodi 2000-2001, znači osnovno je to parno godište i prvo neparno izbor. Πρώτα πρέπει να πω ότι ένας ίδιος προπονητής κάνει προπόνηση και με 2 γυναίκες. Obzirom da nemamo svoju halu koju treniramo, uglavnom treniramo u određenim halama u gradu i zahvaljujući tome nemamo termine svaki dan sve vreme, tako da uglavnom 4 do 5 treninga imamo nedeljno plus utakmice u nosu. Πρέπει να πω ότι δεν έχουμε το δικό μας γήπεδο που μπορούμε να κάνουν τα μικρά παιδιά συνέχεια προπόνηση εκεί, αλλά και αναγκαζόμαστε να κάνουμε προπόνηση σε κάποια άλλα γήπεδα, αλλά σίγουρα 4 με 5 προπόνηση την εβδομάδα, συν παιχνίδια Σαββατοκύριακο και κάτι συν προπόνηση στα σχολεία που κάνουμε. Što smo sad, posljednjih nekoliko godina, igrače druge ekipe, igrači druge ekipe dodatno rade sa trenerom za fizičku pripremu kako bi se pripremili za ulazak u prvu ekipu kada nakon godina ne mogu da rade. Και έχουμε κάνει και προπόνηση με την δεύτερη ομάδα που υπάρχει για φυσική κατάσταση να είναι έτοιμη τώρα που θα ξεκινήσουν να δουλεύουν με την πρώτη ομάδα. Δηλαδή κάνουμε συμπροπόνηση η δεύτερη ομάδα. Άλλη ερώτηση υπάρχει, παρακαλώ. Κάτι μικροερωτήματα, ας πούμε. Παραδείγματος χάρη, επειδή ακούσαμε από τον προηγούμενο μιλητή ότι παίζουν με μπάλα 1 στα μικρά, για ποιο σκεπτικό υπάρχει πίσω από αυτή την απόφαση. Δεύτερον, με τι άμυνα ξεκινάνε στις ηλικίες των μίνι, που γίνεται πολλή συζήτηση στην Ελλάδα. Τρίτον, αν αυτός σαν head coach έχει κάθετη γνώση και άποψη ή αυτός δίνει τι θα κάνει στην κάθε ηλικία ή κάθε ομάδα, αν έχουν κάτι σαν προπονητικό οδηγό εσωτερικά στην ομάδα ή κάνει ο κάθε προπονητής αυτό που θέλει. Δηλαδή, 2-3 τέτοια ερωτήματα. Πρώτο η μπάλα και η άμυνα. Prvo pitanje je za loptu, što si napomenuo da se igra sa jedinicom, odakle to? Rukometni savez određuje u određenim godinama kako se igra i pod kojim pravilima. Deca do 11 godina igraju sa nulom, deca preko 11 godina igraju sa jedinicom, recimo 13, preko od 13 do 16 igraju sa dvojkom i posle 16 igraju sa trojkom. To su otprilike neki uslovi koje propisuje Rukometni savez prateći razvoj deca. Για πρώτο με μπάλα είναι κανονισμός που βγάζει η Ομοσπονδία της Σερβίας για μπάλα ότι μέχρι 11 χρονών παίζουν με 0, 11 με 13 παίζουν με νούμερο 1, 13-14 με νούμερο 2 και 14 και μεγαλύτεροι παίζουν κανονικά με κανονική μπάλα του χάμου. Για πρώτη ερώτηση, δηλαδή αυτές τους κανονισμούς είναι από την Ομοσπονδία της Σερβίας. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι σωστό αυτό, ότι εδώ είναι λάθος, απλά έτσι είναι κανονισμοί από την ίδια Ομοσπονδία πώς παιδιά να κάνουν προπόνηση. Δεύτερη ερώτηση ήταν... Αν έχουν κάποια υποχρεωτική άμυνα στις μικρές ηλικίες, αν περνάνε από κάποια τέτοια... Дали обавезна нека vrsta odbrane koje se igra u toj neki... Treba παίζουν man-to-man, treba παίζουν εξημιτές, υπάρχει κάποιος υποχρεωτικός man-to-man. Dok se igra taj rukomet 4+1 obavezan i tu postoje i mešovite ekipe, dečaka i devojčica, u tom uzrastu koji mogu da igraju zajedno. To je neki Miki koji sam najmlađi 2002. Znači 2002. i 2003. sada moraju da igraju mešovito i moraju da igraju. To je 4+1. Sve preko toga kada se igra 6+6 i sve. Ναι, μέχρι κάποια ηλικία που κάνουμε μήνυα, το είναι 2002-2003, παίζουν handball 4-1, είναι υποχρεωτικό pressing.
να παίζουν. Čak su i devojčice uspešnije nego dečaci, a isti su godinu u tome. Και σε αυτές τις ηλικίες κάνουν και τα αγόρια και τα κορίτσια μαζί. Και μπορώ να πω ότι οι κορίτσια σε αυτή την ηλικία είναι πιο επιτυχημένα σε αυτό το πράγμα. Σε αυτήν την ηλικία κάνουν 5x5. Ναι. Όχι 7. Ναι. Είναι pressing, δηλαδή κάνουν man to man. Και ζώνες άμυνας σε ποια ηλικία ξεκινάνε? Od koje godine kreću sezona od 6-6? Od 2001. Od 12 godina. Από 12 Ali χρονών. to je još uvijek na malom terenu. Rekao sam, sa 13 godina izlazi na veliki teren i tad se igra regularno. Αυτό είναι 12 χρόνια παιδιά που ακόμα παίζουν στο μικρό γήπεδο, στο μισό γήπεδο, αλλά κάνουν κανονικά handball 6x6, με 13 χρονών βγαίνουν στη μεγάλο γήπεδο. Δηλαδή, μέχρι 12 χρονών κάνουν man to man άμυνες. Και η τελευταία ερώτηση. Μετά έχουν υποχρέωση για άμυνα. Όχι. Είναι όλα πιθανό. Μπορούν να διαλέξουν ό,τι θέλουν, κανονικά. Και άλλη μια ερώτηση είχατε. Αν αυτό σαν head coach έχει όλη την επιστασία προπονητικά, αν χρειάζεται, αν δίνει κατευθύνσεις, τι πρέπει να δουλεύει κάθε ηλικία ή αν κάνει ο καθένας προπονητής ό,τι νομίζει. Da li ti kao trener prve ekipe imaš uvid u rad sa ostalim selekcijama, daješ program i odlučuješ se za program rada sa mlađim selekcijama? Što se tiče tih najmlađih godišta, ne, oni imaju svog, da tako kažem, nekog koji je šef te škole rukometa što se trenerskog dela tiče, s kojim ja sam u saradnji naravno, ali se ne radi da ekipe. Dok, recimo, što se tiče druge ekipe, tu utiče, odnosno pokušavamo da igramo isto koliko je to moguće. Για μικρές κατηγορίες συνεργάζομαι με τις προπονητές που δουλεύουν με τα μικρά παιδιά, αλλά δεν κάνω το πρόγραμμα, είναι αυτοί οι άνθρωποι που μόνοι τους δουλεύουν. Εγώ μόνο πράγμα με όποιον συνεργάζομαι είναι ο προπονητής της δεύτερης ομάδας, που προσπαθώ τότε να ξεκινήσουν να ακολουθούν το πρόγραμμα της μεγάλης ομάδας. Jednostavno klub je postavio princip igre što se tiče svih, znači što se tiče praktično i prve ekipe i svi koji treba da teže kartone, tako da mi smo svi krenuli da gradimo taj sistem koji je propisan, tako kažem, neki stručni deo kluba, stručni savjet. Και γενικά η ομάδα έχει κάνει πρόγραμμα και γενικά όλοι γνωρίζονται που δουλεύουν σε αυτό το σύστημα της ομάδας, γνωρίζονται και ξέρουν τι πρόγραμμα πρέπει να ακολουθούν γενικά από μικρές κατηγορίες μέχρι μεγάλες ομάδες. Μέχρι μεγάλη ομάδα. Δύο ερωτήσεις παρακαλώ ακόμα. Οι ομάδες αυτές με τα μικρά παιδιά που έχεις γύρω από το Βελιγράδι είναι με κάποια συνδρομή ή είναι δωρεάν? Pite da li se te baze što u Beogradu koje postoje u okviru kluba, da li se plaća članarina u mlađim kategorijama? Da, plaća se u svim kategorijama do druge ekipe, do momenta dok igrači ne potpišu profesionalni ugovor sa klubom, jer se praktično škola rukometa izdržava od tih, naravno, delom od kluba, ali i većim delom od tih članarina, obzirom da teško se plaća. Επειδή είναι γενικά δύσκολη καιρή, μέχρι την δεύτερη ομάδα πληρώνουν όλες τις κατηγορίες συνδρομή. Γιατί ουσιαστικά η σχολή, όλη τη σχολή που υπάρχει, είναι μόνο λεπτά, κάποια λεπτά είναι και από την ομάδα, αλλά περισσότερα είναι από αυτά που δίνουν οι παιδιά. Što škola, to je bazi koji imaju veći broj djece, više plata tom treneru, koji skupi veći broj djece. Και όσο περισσότερα παιδιά υπάρχουν, τόσο περισσότερα θα έχει λεφτά και ο προπονητής, όσο περισσότερα παιδιά μαζεύει, είναι καλύτερο. Ή λιγότερο. Θα ήθελα να ρωτήσω αν έχετε κάποια λογική σχετικά με τους προπονητές, δηλαδή τι χρονικό διάστημα κρατάνε κάποια φουρνιά. Koliko godina, da li ima postoji neka praksa, koliko godina jedan trener radi sa jednom određenom generacijom? Mi smo do sada imali iskustvo da praktično skoro sve vreme, ajde u stvari ja mogu da kažem iz svog ugla, iz svog primjera, ja sam zajedno sa većinom igrača ušao u prvu ekipu kao pomoć trener, sve vreme vodeći, a sada poslednjih godina imamo trenera druge ekipe i svi mlađi treneri mlađih kategorija vodi svoje godišta do druge ekipe. Znači, u ovom od početka do druge ekipe, odnosno našli najmlađe godišta, pa i trener druge ekipe i trener samo za ekipe. Εγώ προσωπική... I on je šef ove škole.
Εγώ μπορώ να πω ότι με παιδιά με όποια έχω ξεκινήσει, έχω φτάσει μέχρι η δεύτερη ομάδα και μαζί έχουμε μπει και σε πρώτη ομάδα. Γενικά, ο δεύτερος προπονητής της δεύτερης ομάδας δουλεύει μαζί και με πρώτη ομάδα, αλλά κάθε ηλικία έχει το δικό του προπονητή. Και υπάρχει εξειδίκευση ανά κατηγορία, υπάρχουν προπονητές που είναι εξειδικευμένοι ανά κατηγορία αυτή τη στιγμή. Ή έχουν αυτή τη λογική, δηλαδή ξεκινάει μια χρονιά από μικρά και τους πάει με την πάνω. Znači, recimo, ako uzmem primjer, Miki Radosavljević je trener 2000 progodište po ovom sistemu kako sad postoji, će ih voditi sve do druge ekipe i onda će preuzeti mlađi muž. Ένας προπονητής, παράδειγμα, σαν ο κύριος Radosavljević, που δουλεύει αυτή τη στιγμή με 2000-2001, θα τους οδηγήσει μέχρι δεύτερη ομάδα. Όταν θα πάνε στη δεύτερη ομάδα, θα ξαναγυρίσει στην ηλικία με αυτά που δουλεύει. Δηλαδή θα οδηγήσει μέχρι τη δεύτερη ομάδα του πρωτόκολλου των παιδιών. Οδηγάει για αυτό το χρονικό διάστημα τα παιδιά. Μετά ξαναγυρνάει στην ηλικία. Δούλευε με 95 γενιά, τους έβγαλε μέχρι την πρώτη ομάδα και τώρα θα ξαναδουλεύει την ηλικία του 2000. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Πρόεδρο και τον κύριο Θα ήθελα παρακαλώ πολύ να κάνω μια ανακοίνωση.